ψήφισμα της Απεργιακής Συγκέντρωσης 18 Οκτωβρίου 2012. Στη Δράμα σήμερα, ημέρα 5η 18 Οκτωβρίου 2012, συγκεντρωθήκαμε όλοι οι εργαζόμενοι, άνεργοι συνταξιούχοι, έμποροι επαγγελματίες, βιοτέχνες, αγρότες του νομού Δράμας, για να διατρανώσουμε την αντίθεσή μας και να καταδικάσουμε τις μνημονιακές πολιτικές της κυβέρνησης και της Τρόικας και των νέων μέτρων του προγράμματος των 13,50 δις ευρώ που στην πράξη θα υπερβεί τα 20 δις και θα ισοπεδώσουν την κοινωνία. Αν περάσουν τα νέα επώδυνα μέτρα και αν εφαρμοστούν, τότε θα έχουμε ολική επαναφορά στις συνθήκες ζωής της δεκαετίας του 50 και του 60. Θα ζήσουμε σε μια Ελλάδα της απόλυτης φτώχειας και της εκτεταμένης ανεργίας και της εξαθλίωσης. Απαιτούμε αλλαγή πολιτικής προς όφελος των εργαζομένων και της κοινωνίας μέσα από την κατάργηση των μνημονίων, της αναδιαπραγμάτευσης της Νεανιακής Σύμβασης και της μη πληρωμής του επαχθούς χρέους. Την ενίσχυση εισοδημάτων για το σταμάτημα της ύφεσης. Ανάπτυξη, απασχόληση, κοινωνική συνοχή και ευημερία των ανθρώπων και όχι των αριθμών, των κερδών και των τραπεζών. Απόκρουση και ανατροπή του νεοεφιλιτρισμού, των μνημονίων και των δανειακών συμβάσεων. Οι εργαζόμενοι, οι συνταξιούχοι, οι άνεργοι, οι έμποροι, οι επαγγελματίες, οι αγρότες, ο ελληνικός λαός αρνούνται να πληρώσουν την κρίση τους. Για αυτό αντιδρούν, απεργούν και διεκδικούν την απόκρουση του κύματος των απολύσεων και της ανεργίας, τη διασφάλιση όλων των θέσεων εργασίας, την ουσιαστική ενίσχυση των ανέργων με την αύξηση και όχι τη μείωση του επιδόματος ανεργίας, καθώς και με τη χορήγηση πρόσθετων κοινωνικών παροχών, την ενίσχυση των εισοδημάτων χαμηλόμισθων και χαμηλοσυνταξιούχων, ουσιαστικά και αποτελεσματικά μέτρα ενίσχυσης των επενδύσεων και της ανάπτυξης για τη δημιουργία θέσεων εργασίας, για απασχόληση προϋπόθεση αναγκαία και απαραίτητη για την έξοδο από την κρίση και την ύφεση. Ανατροπή του νομικού πλαισίου για τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας, αλλά και τον απόλυτο σεβασμό και ισχύ όλων των συλλογικών συμβάσεων εργασίας σε όλες ανεξαιρέτως τις επιχειρήσεις του ιδιωτικού τομέα καθώς και τις επιχειρήσεις του οργανισμού του δημοσίου. Την υπεράσπιση του οκτάωρου και της πενθήμερης απασχόλησης, την αντιμετώπιση και πάταξη της ακρίβειας και της ισοκέρδειας στην αγορά, το πάγωμα των τιμολογίων των δημοσίων επιχειρήσεων και οργανισμών, τη διασφάλιση του δημοσίου και κοινοφιλούς χαρακτήρα των ΔΕΚΟ και των επιχειρήσεων στρατηγικής σημασίας με την παροχή φθηνών και ποιοτικών υπηρεσιών και αγαθών προς το κοινωνικό σύνολο, ΕΛΤΑ, ΔΕΗ, μεταφορές, ενέργεια, λιμάνια και άλλα. Απαιτούμε το σταμάτημα κάθε συζήτησης και διαμόρφωση ειδικών εγκατάστασης σε όλες ειδικές οικονομικές ζώνες. Η περιοχή μας που διαμορφώνουν εργασιακές και ανασφάλιστες συνθήκες ταχάου. Αναβάθμιση και ενίσχυση της δημόσιας δωρεάν παιδείας, υγείας, πρόνοιας, όχι στις καταργήσεις, συγχωνεύσεις, ενοποιήσεις υπηρεσιών του δημοσίου. Καμιά απόλυση και κανένα καθεστώς εφεδρείας για τους εργαζόμενους σε οποιαδήποτε υπηρεσία του δημοσίου. Αποκατάσταση των κύριων και επικουρικών συντάξεων και επιστροφή των πλημμύρων των αποθεματικών των ασφαλιστικών ταμείων, τα οποία λαιλατήθηκαν. Κατάργηση των αφορολόγητων στους ελεύθερους επαγγελματίες, τις ατομικές επιχειρήσεις και τη φορολόγηση από το πρώτο ευρώ. Βιώσιμες ασφαλιστικές ρυθμίσεις για τον ΟΑΕ, μείωση των ασφαλιστικών εισφορών. Παλεύουμε να μην περάσουν τα μέτρα. Να ανατραπεί αυτή η πολιτική και οι φορείς που την υπηρετούν. Πρέπει να κάνουμε από εδώ και μπρος τη δική μας υπόθεση των αγώνα κάθε μέρα. Γιατί δεν αξίζει για μας και τα παιδιά μας αυτή η κοινωνική καταστροφή. Εξισιοδοτούμε τους παρακάτω φορείς να επιδώσουν το ψήφισμα στα αρμόδια υπουργεία. Εργατικό κέντρο Δράμας, ΑΔΕΔΗ Δράμας, Ομοσπονδία Επαγγελματίων Βιοτεχνών και Εμπόρων Δράμας, Εμπορικός Σύλλογος Δράμας.